Τι έγινε, σας λείψαμε? Μπα, δεν νομίζω ρε Κώστα. Τέλος πάντων, όπως και να έχει, λείψαμε, δεν σας λείψαμε, εμείς επιστρέφουμε. Δευτέρα, 23 Σεπτεμβρίου, στις 8 και για κάθε Δευτέρα. Στο YouTube και στο Spotify, καινούρια πράγματα το μαγαζί. Ελάτε παρέα να περιγράφουμε και να σχολιάζουμε ποδόσφαιρο και μπάσκετ. Φυσικά και με τη δική σας συμμετοχή, live, στον αέρα της εκπομπής. Όπως παλιά. Όπως μόνο εμείς ξέρουμε.